Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Μαζί θα δούμε τις σημαντικότερες ειδήσεις της εβδομάδας που πέρασε. Πρωτοεμφανιζόμενη οργάνωση που υπογράφει ως μαχόμενες λαϊκές επαναστατικές δυνάμεις ανέλαβε την ευθύνη για τη δολοφονική επίθεση με 2 νεκρούς στα γραφεία της Χρυσής Αυγής στο Νέο Ηράκλειο. Η προκήρυξη βρέθηκε στο σκοπευτήριο Κεσαριανής και η Αντιτρομοκρατική Υπηρεσία την θεωρεί γνήσια. Ευρεία σύσκεψη υπό τον Πρωθυπουργό Αντώνη Σαμαρά πραγματοποιήθηκε σήμερα στο Μέγαρο Μαξίμου εν ώψη της κρίσιμης συνάντησης του Οικονομικού Επιτελείου με την Τρόικα τη Δευτέρα. Στο Μέγαρο Μαξίμου παρευρέθησαν επίσης ο Αντιπρόεδρος της Κυβέρνησης και Υπουργός Εξωτερικών Ευάγγελος Βενιζέλος, καθώς και οι Υπουργοί Οικονομικών Γιάννης Τουρνάρας, Εργασίας Γιάννης Βρούτσης και Ανάπτυξης Κωστής Χαντζηδάκης. Να αλλάξουμε τώρα θέμα. Υπέρ της επιστροφής της Δημάρ στην κυβέρνηση τάχθηκε η Ντόρα Μπακογιάννη και κάλεσε τον Πρωθυπουργό να αναλάβει σχετική πρωτοβουλία. Μιλώντας στον Real FM την Τετάρτη, η κυρία Μπακογιάννη δήλωσε: «Είμαστε σε μια κρίσιμη στιγμή, σε μια δύσκολη στιγμή. Από τη μία μεριά η κυβέρνηση αυτή πρέπει να στηριχθεί, διότι αν κάτι προέκυψε σαφώς από τη συζήτηση στη Βουλή, είναι ότι ο ΣΥΡΙΖΑ δεν είναι σε θέση να καταθέσει εναλλακτική, αξιόπιστη πρόταση διακυβέρνησης της χώρας. Άρα αυτό με οδηγεί στο συμπέρασμα ότι πρέπει οπωσδήποτε να κάνουμε ό,τι μπορούμε ώστε αυτή η κυβέρνηση να στηριχθεί και να προχωρήσει». Απέκλεισε ενδεχόμενη επιστροφή του κόμματός του στην κυβέρνηση υπό τις παρούσες πολιτικές και κοινωνικές συνθήκες ο πρόεδρος της Δημάρ Φώτης Κουβέλης. Στη διάρκεια συνέντευξης τύπου που παραχώρησε την Πέμπτη στην Καβάλα, όπου πραγματοποίησε επίσκεψη, απαντώντας στην πρόταση της βουλευτού της Νέας Δημοκρατίας Ντόρας Μπακογιάννη, ο κύριος Κουβέλης σημείωσε ότι η αποχώρηση της Δημάρ από την κυβέρνηση ήταν αποτέλεσμα συγκεκριμένων διαφωνιών. Να αλλάξουμε κλίμα. Μια νέα τάση φαίνεται να διαμορφώνεται στο εσωτερικό του Πασόκ με την ονομασία «Οι Αποφασισμένοι». Μάλιστα, η πρωτοβουλία τους αυτή συνοδεύεται και από κείμενο στο οποίο αναφέρουν τους λόγους της παρέμβασής τους. Στο κείμενό τους, που δόθηκε στη δημοσιότητα την Τετάρτη, αφού κάνουν μια ιστορική αναδρομή για το Πασόκ, δηλώνουν αγανακτισμένοι με όσους κουνούν σήμερα το δάχτυλο και όσους διαφοροποιούνται, οι οποίοι μέχρι εχθές μοίραζαν θόκους και μοιράζονταν καρέκλες. Επίσης, δηλώνουν αποφασισμένοι να σταματήσουν τον κανιβαλισμό σε βάρος της δημοκρατικής παράταξης, είτε στο όνομα μιας προσωποπαγούς ανανέωσης, χωρίς βάρος, βάθος και περιεχόμενο, είτε σε αυτό μιας κριτικής στο όνομα μιας άλλης πολιτικής, η οποία δεν υφίσταται ούτε στη θεωρία. Εχμές κατά της ηγεσίας του ΣΥΡΙΖΑ άφησε ο βουλευτής του κόμματος Πέτρος Στατσόπουλος με αφορμή τη συγκέντρωση που οργανώθηκε το βράδυ της Κυριακής 10 Νοεμβρίου έξω από τη Βουλή. «Θεωρώ ότι ήταν λάθος», είπε την Πέμπτη στον Βήμα 99,5, ενώ τάχθηκε και κατά της συνεργασίας με τους ΑΝΕΛ. «Με ένα κόμμα που θα ψηφίσει ψωμιάδι, εγώ δεν μπορώ να πω ούτε καλημέρα», είπε χαρακτηριστικά. Την ερχόμενη Τρίτη θα γίνει η κηδεία του πρώην Προέδρου της Κυπριακής Δημοκρατίας, Γλαύκου Κληρίδη. Στη Λευκοσία συνεδρίασε το Σάββατο το Υπουργικό Συμβούλιο υπό την Πρόεδρο της Βουλής Γιαννάκη Ομήρου και αποφάσισε ότι στον Γλαύκο Κληρίδη θα αποδοθούν τιμές αρχηγού κράτους εν ενεργεία. Την ερχόμενη Τρίτη, 19 Νοεμβρίου, ξεκινούν τελικά τα μαθήματα στο Πανεπιστήμιο Αθηνών. Η σύγκλιτος του Ιδρύματος έλαβε την απόφαση αυτή σε συνεδρίασή της την Τρίτη το μεσημέρι. Προς τούτο, καλεί το διοικητικό προσωπικό κατά τη γενική του συνέλευση τη Δευτέρα να εξασφαλίσει την απρόσκοπτη πρόσβαση διδασκόντων και διδασκομένων στις αίθουσες διδασκαλίας. Καταλήγει η απόφαση της συγκλήτου. Εκτός συνόρων τώρα, οι Ευρωπαίοι ηγέτες, μεταξύ τους και η Γερμανίδα καγκελάριο, συναντήθηκαν την Τρίτη στο Παρίσι, προσκεκλημένοι του Φρανσουά Ολάντ για την δεύτερη ευρωπαϊκή διάσκεψη που είναι αφιερωμένη στην καταπολέμηση της ανεργίας των νέων, η οποία έχει λάβει ενδυμικές διαστάσεις στην Ευρώπη.
Αυτές ήταν οι σημαντικότερες ειδήσεις της εβδομάδας. Μείνετε μαζί μας. Ακολουθεί η εκπομπή Sport Sunday με τον Χάρη Αλευρόπουλο. Να έχετε ένα όμορφο βράδυ και μια ακόμη καλύτερη εβδομάδα.